Hey guys, σήμερα θα παίξουμε headball. Πάλι. Ναι, ωραία. Ναι, συγγνώμη που δεν ακουγόμουν, είχα τη φωνή. Θα παίξουμε offline. Συνεχίσουμε αυτό. Το σπαστικό είναι ότι παίζει ένα αγώνα και παίρνεις 500 και δεν μπορεί να νικήσεις όλους αυτούς. 16 παίκτες. Για να πάρει 10.000 μόνο. Start. Δεν χρειάζεται, δεν έχω λεφτά να πάρω. Όσοι δεν ξέρετε, έχω 0. Τι γίνεται? Α, λάγκαρα. Λάγκαρα σε κάποια φάση. Να κάνω βλακίες. Ωραία. Έλα ρε φίλε να πούμε τώρα. Όχι, όχι. Γαμώ τους. Α, τώρα πας πίσω, Έχω παρατηρήσει ότι όταν είναι στο τέρμα μου, δεν πηδάει πάρα πολύ. Ωραία, 3-3 στο 51. Όσοι δεν ξέρετε, εγώ είμαι Ολυμπιακός. Το έχεις 50 σοκς, ξέρω. Ναι ρε. Έχεις 50. Απλώς θέλω να το πω, γιατί πιστεύω πως θα το είχατε καταλάβει από την εμφάνιση που έχω βάλει του παίχτη μου. Να σου πούμε κόκκινο. 5-5. Είναι ωραίο ντέρμπι γιατί στην αρχή ήταν 1-0, μετά 2-0, το πήγα 2-2. Δεν θα χάσεις. Το ξέρω. Αυτό είναι το χάζω. Κάνω βλακίες εγώ. Σιγά με δεν μπαίνω. Από εκεί. Ωραία, 6 στα 9 δευτερόλεπτα. Παίζει να νικήσω, guys, δεν ξέρω όμως. Ναι, θα νικήσω. Ωραία, ένα. Ωραία, νίκησα. 8-6. Συνεχίζουμε στην επόμενο. Θα παίξω αυτό το match κι άλλο ένα. Δεν έχω spin, το έχω κάνει εκτός βίντεο. Θα παίξω το επόμενο. Είμαστε στους 5 παίκτες, νομίζω. Έχουμε νικήσει στους 5. Από ό,τι βλέπω αυτή δεν πρέπει να είναι πολύ καλή, δεν μου φαίνεται καλή. Γενικά ο 3-0, αφού με μπρό ρε, με μπρό. Καλά. Καλά. Θα κάνω βλακεία, ναι. Πήγε από δίπλα μου, είσαι χρυσούζης. Ναι, εγώ έχω χρυσούζης. Έλα, αρχίνα. Κάζα. Στον έκτο πήγες. 5-2. Τώρα είμαι στον έκτο, δεν ξέρω πώς, αλλά ο πέμπτος θα πιο δύσκολος. Ωραία, γκολ αυτό. Εδώ κάνω βλακεία, πάρ'. Ναι, αυτό ήταν στο τέρμα, δεν πηδάει καθόλου για να πιάσει την μπάλα, δεν ξέρω γιατί. Ακόμα έχεις το κουμπάκι. Ναι, το βλέπετε και μόνοι σας. Έλα. Έλα να πούμε παίξε. Ναι, δεν ξεκινάμε αυτή τη φορά. Ωραία. 14. Απλώς με ρώτησε ένας φίλος μου αν παίζω με τον Νίκο. Δεν πειράζει όμως. Ναι, νίκησα. Πιστεύω ότι θα νικήσω. Αρχίζει και παίζει καλά. Τώρα όμως είναι αργά.
Νίκησα, πάει και ο έκτος. Πάμε στον 7ο. Α, στον 8ο. Τώρα νίκησα τον 7ο. Ωραία, πιστεύω ότι θα είναι καλός. Λογικά επειδή είναι ο 8ος. Δεν ξέρω να το παρατηρήσετε, δεν έχω καμιά ability. Ναι, κάνει βλακίες. Μάλιστα. Όχι ρε. Έχει μεγάλο καπέλο και τον βοηθάει να... σαν την μπάλα. Όχι ρε φίλε, τι έχασε να πούμε. Τι κάνει ρε. Λαγκάρει ο παίχτης μου πολύ. Έτσι και μπαίνει αυτό το νερό γκολ. Όχι ρε. Γαμώ το καπέλο σου. Έλα να πούμε. Ναι, του λέω να σταματήσει γιατί του έχω πει να μιλάω όταν κάνω βίντεο και μιλάει. Όχι. Τον εγκατίστησα. Γκολ. Όχι. Τι γίνεται. Τι γίνεται, γιατί λαγκάρω. Γαμώ το καπέλο σου. Άντε. Πάρτα. Πάρτα. Έλα ρε φίλε. Κολλάς μαγκές. Έλα ρε φίλε, τι τρώω. Να περνάει μπάλα μέσα από το κεφάλι μου, λαγκάρω. Κολλάει. Εν τω μεταξύ ένα από τα κουμπιά δεν μπορώ να τα πατήσω, δεν ξέρω γιατί. Άλλη. Κοιτάξτε, λαγκάρω. Κοιτάξτε πως λαγκάρω. Εντάξει, δεν είναι δίκαιο το μάτς. Τι γελάς, δεν είναι δίκαιο. Το χάνεις δεν είναι δίκαιο. Ναι ρε, αφού λαγκάρω. Πώς να είναι δίκαιο. Έλα ρε φίλε με το καπέλο σου. Με το καπέλο με το παρασούτε. Χαλιά. 7-6 στα 3 δευτερόλεπτα. Έλα ρε γαμούτι. Δεν τα δίκαιο γιατί λαγκάρα πάρα πολύ όπως βλέπατε. Πατάγα τα κουμπιά και δεν γινόταν τίποτα. Όσοι δεν ξέρετε μου τους πάει πολύ αυτό το καπέλο. Ναι, έχω ίντερνετ απλώς έβαλα να παίξω offline. Όχι, το κοπέλο μπορεί να κάνει τόσο. Ναι, μπράβο. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe, κάντε ένα share. Γράψτε στα σχόλια κάτω από το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.